μπορεί να κερδίσουμε από την Ελλάδα. Δεν είναι το συγκεκριμένο κράτος, δεν είναι. Και εκείνη έτσι η ένταση όμως του δημιουργήθηκε νομίζω ότι απομείωσε την αξία της οικονομικής διπλωματίας, η οποία ευτυχώς δεν είναι καθαρή, συνεχίζει να υπάρχει. Αλλά οφείλω να πω ότι υπήρχε και ωφέλη. Με τρεις ωφέλη. Και δεν μιλώ μόνο για τα οικονομικά τώρα, φυσικά λέω ότι τουλάχιστον στο επίπεδο της αναπτυξιακής βοήθειας και το ξέρει ο Άγγελος, γιατί ήταν συνεργάτης και εκείνη την περίοδο, επιτύχαμε πρώτα απ' όλα διπλωματικά να ανοίξουμε το ελληνικό προξενείο στο μοναστήρι το οποίο και γενιάσαμε, διαμορφώνοντας έτσι μια καλή ατμόσφαιρα, απαραίτητο στοιχείο για να έχουμε μια παρουσία διπλωματική εκεί. Στηρίξαμε μια κάποιων κλινικών μίνι νοσοκομείων στην περιοχή, τα οποία παρέχουν σε χιλιάδες γυναίκες προγενετικό έλεγχο και δυνατότητα τεκά και ιατρικές υπηρεσίες, κάτι που απομακρυνθεί τους Έλληνες στα μάτια του λαού και έτσι κλονίζει την αξιοπιστία της κρατικής προπαγάνδας που συνέχεια με τον Δουέσκι. Και στην ίδια ώρα έγινε και μια καταγραφή ελληνικών πολιτικών στοιχείων στην ελληνική κοινωνία. Αναφέρουμε στο Σύλλογο των Μοναστηριωτών της Θεσσαλονίκης που επαναστατεύει και με τις ρίζες στο μοναστήρι και αναφέρουμε και στους πολιτικούς συλλόγους Βλάχων, οι οποίοι σε ένα μεγάλο ποσοστό έχουν και ελληνική συνείδηση και για πρώτη φορά ένιωσαν ότι στο πλαίσιο μιας πολιτικής συνεργασίας, χωρίς να ενοχοποιείται αυτή τα δύο λειτουργίες εξωτερικών, μπορούν να ξαναναπτύξουν σχέσεις με τους λαούς της Ελλάδος και να μην παραπληροφορούνται όσον αφορά ορισμένα ζητήματα. Έτσι δημιουργήθηκε ένα σοβαρό πυρήνας μέσα στην βόρεια κοινωνία των σκοπίων του μοναστηρίου, όπου άρχισε σιγά σιγά να λειτουργεί διαφορετικά, πιο ευρωπαϊκά, πιο φιλικά και να διαχέει την αντίληψη. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι ήταν και είναι χρήσιμη αυτού του είδους η πολιτική και πιστεύω ότι αν ήταν καλύτερα τα πράγματα και η αγώνα της πολιτικής ατμόσφαιρας και άλλα δύο ζητήματα θα είχαν τρέξει πιο γρήγορα. Δηλαδή και ο άρθρος 10 και ο καθαρισμός των ποταμών που οικολογικά μας ενδιαφέρει στους κόσμους και στις οικονομικές. Αλλά να πω και κάτι αισιόμα. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι όλες οι Γερμανίες που συνεδριάζουν σε αυτήν την ιστορία το βλέπουν έτσι το ζήτημα. Υπάρχουν πολλοί που το ποσοστό του σχέδιου του βάζουν πάνω από το εθνικό συμφέρον. Και αυτό είναι όταν συνδυάζονται τα δύο, δηλαδή όταν ταυτίζεται το ιδιωτικό με το δημόσιο συμφέρον. Ωστόσο υπάρχουν και άλλοι, οι λεγόμενοι εισαγωγικά ευεργέτες, που στη δύσκολη ώρα την πατρίδα του βάζουν πάνω από το πορτοφόλι. Ευχαριστούμε. Κάποια άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Δεν είναι. Ναι. Πώς θα πούμε. Είναι τώρα σε πλέον την πολιτική καλά σχέση με το πρόβλημα το κοινωνικό. Ποια είναι, πραγματικά να μας πείτε, τα προβλήματα με την Βουλγαρία, της Φύρου και με την Αλβανία. Και ποια είναι η ελληνική πολιτική σε σχέση με αυτόν τον άλλο πολιτική. Η Βουλγαρία είχε μια θέση η οποία λέει, δηλαδή το βουλγαρικό έθνος. Αναγνώρισε ωστόσο πολύ γρήγορα το κράτος αυτό με το όνομα το Χίτλερ και άφησε την Ελλάδα να βγάλει το ίδιο την τρίτη. Σε ό,τι αφορά την ύπαρξη του κρατικού έθνους και την υπάρχει δηλαδή καθαρά. Και προσπάθησε να γνωρίζει το κράτος να ανοίξει την αγκαλιά να στήξει το παιδί η μάνα. Που βέβαια το παιδί, θεωρώντας ότι δεν είναι η μάνα της Βουλγαρίας, δηλαδή το παιδί μπροστά στον δικηγόρο με τον βούλγαρο μόνογό του, ο δικηγόρο ζητούσε να υπάρχει παιδινιά, γιατί μιλούσαν περίπου για να μπορούσε να καταλάβει αυτό μόνο. Τώρα, στην Βουλγαρία έχει φυσικό του. Άρα είναι καλός, μπορεί να είναι καλός σύμμαχος σε βάρος το σκέλος δεν υπάρχει μακεδονικό έργος. Υπάρχει και βουλγαρικό, κάποιοι τα λένε και άλλοι τα λένε ότι είμαστε ξεχωριστό έργος. Είναι το επόμενο. Σε ό,τι αφορά τι να κάνουμε,
θέλω να το πω ότι οι Αλβανοί μετά την Αθήνα, τη συμφωνία της Πατρίδας, διεκδικούν μέσα από το πολιτικό σύστημα ένα συγκεκριμένο ρόλο. Οι αλήθειες τάσεις δεν έχουν καθόλου autonomy, απλώς έχουν διοχετευτεί σε ένα πλαίσιο που προς το παρόν είναι ήρεμο. Διότι αυτή είναι και η επιθυμία των ΗΠΑ και θέλουν να την διατηρήσουν. Πώς οι Αλβανοί, δεν λέω προς την Αλβανία, λέω προς το εσωτερικό, είναι αλβανοκοσοβάρι στο μαθό και εξαιρετικά και τις γένειες είναι. Θα παίξουν, παρόλο που βρίσκονται, υπάρχουν δύο κόμματα, δύο πατρίες, έχουν πολύ μεγάλη κόμμα μεταξύ του πέραν με τις κρίσεις του Ελληνίου, θα παίξουν σημαντικό ρόλο στην έκβαση του θέματος του Αφράγα. Δυστυχώς και το πράγμα δεν είναι ισότητα. Οπότε το πράγμα θυμηθεί και ο ένας και ο άλλος πολιτικός ελληνικός στην Ελλάδα, το πολλού. Δεν το καταλαβαίνω γιατί όμως. Πρέπει να κάνουμε διάλεξη, να λυγεί και μόνο αυτό, χωρίς κανένα άλλο πολιτικό παιδί, όπως θα γίνει συμβολισμό, θα τα κάνει το οποίο θα μας σταθεροποιήσει το πλαίσιο. Ήδη το τρόπο έχουμε κάνει τα θέματα. Νομίζω ότι η ελληνική διπλωματία αυτοίχως και επισήμως θα μπορούσε να κάνει πολλά βήματα. Να αξιοποιήσει τα βασικότητα. Τα παλαιότερα των υποδημάτων, που γράφουν οι Αλβανοί της Φυρόμου, εάν θα ονομάζεται Μακεδονία, Άνω Μακεδονία, για να μην σας πω ότι δεν τους πολύ αρέσει το Μακεδονία και το μακεδονικό έργο, γιατί εμφανίζεται να είναι κομμάτι, ενώ κατάφερα να είναι και αυτή η αίρη, αυτό το κάτω, εμφανίζεται να είναι κράτος εθνικό. Αυτή την έννοια θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε σε αυτή, δεν έχουμε. Είναι 735 και αυτές είναι 40, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι καταγεγραμμένο. Εσύ όμως είναι 45 σχεδόν. Ήθελα λίγο αυτό που είπατε να ρωτήσω το εξής και στον Υπουργό. Πριν από 10-12 χρόνια ο κ. Πάγκαλος είχε πει και αν δεν υπήρχε πρέπει να το ανακαλύψουμε αυτό το πράγμα. Δεν θα αφήσουμε να διαστεί κάποιες άλλες φωνές στην ίδια περίοδο έλεγαν να συνεισφέρουν σε μια κατάσταση αναταραχής ώστε το κρατήριο αυτό, το κράτος καλύτερα, να μην υπάρχει. Και να τελειώσω. Τι δυνατότητες υπάρχουν να συνεργαστούμε τώρα με την Βουλγαρία, που είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει ανάγκη κοινωτικά κονδύλια, ούτως ώστε να σπρώξουμε τα πράγματα να γίνουν πιο ευνοϊκά για εμάς. Ακούστε, θέλω να είμαι πολύ σαφής. Στην Ελλάδα διαμορφώνονται διάφοροι μύθοι. Ένας από αυτούς τους μύθους ήταν ότι, και δεν είναι και ακόμη, πιστεύω ότι κατασκευάστηκε από τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να αφήσουν να ξεπερδεύουν το σύστημα. Προφανώς στην Ελλάδα την βολεύει μέχρι 3 κλάσσες αναγόρια. Στην Ελλάδα του Παλαβίου. Αυτό υπό την αυστηρή προϋπόθεση ότι το τρίτο κράτος το οποίο μιλάμε καιρό δεν είναι εθνικό αδέρφο. Τώρα, αυτό είναι υποτελετικό έως το ίδιο η Ελλάδα. Δεν είναι σε θέση, δεν έχει καμιά πρόθεση και ούτε πρέπει να είναι παράγοντας που θα παρέμβει είτε να σταθεροποιήσει είτε να αποσταθεροποιήσει. Άρα μιλάμε λίγο από τη θέση του παραπληκτή. Δεν πρέπει να παίξει σε αυτό το επίπεδο, θα μπορούσε να παίξει μόνο με καλημέρες. Δηλαδή, αυτό που είπατε δεν είναι. Το οποίο δεν είναι σωστό. Δεν έχει παίξει. Εγώ θα ήθελα να παίξει. Γιατί παρακολουθεί να λέω